Οι μισθώσεις τηλεπικοινωνιών αποτελούν μια νέα κατηγορία περιουσιακών στοιχείων. Αρκετές εταιρείες επενδύουν πλέον σε μισθώσεις τηλεπικοινωνιών, αλλά δεν είναι όλες ίδιες. Στην Telecom Infrastructure Partners δεν θεωρούμε τους επαγγελματίες επενδύσεων μας ως πολιτές. Αναγνωρίζουμε ότι είστε επαγγελματίες εξυπηρέτησης πελατών που θέλουν να βοηθήσουν τους ανθρώπους, όχι απλώς να εμπλουτίσουν τα στελέχη επενδύσεων. Και καθώς η βιομηχανία οριμάζει, οι επιτυχημένες εταιρείες θα επικεντρωθούν στην εξυπηρέτηση πελατών, θα εκτιμήσουν ιδιαίτερα τους ειδικούς στην εξυπηρέτηση πελατών όπως εσείς, θα σε εκπαιδεύσουν, σε σέβομαι, σε εμπιστεωμάει. Στην Telecom Infrastructure Partners αναγνωρίζουμε ότι οι άνθρωποι μας είναι το πιο σημαντικό μας κεφάλαιο. Προσφέρουμε εξαιρετικά ελκυστικούς μισθούς και μπόνους, καθώς και συνεχή εκπαίδευση και ανάπτυξη, εκθετική παγκόσμια ανάπτυξη και εξαιρετική ευκαιρία για αναγνώριση, ανταμοιβή και προαγωγή. Ελάτε λοιπόν να χτίσετε κάτι ξεχωριστό από την αρχή και να αναγνωριστείτε για αυτό που πραγματικά είστε. Προσλαμβάνουμε παντού, στο Ηνωμένο Βασίλειο, τη Γαλλία, την Πολωνία, την Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα μεταξύ άλλων.